Ποια είναι η πρώτη εικόνα που θυμάσαι από τον Νότι? Η πρώτη. Θα σου φανεί παράξενο. Αλλά έχω μνήμες σχεδόν από την κοιλιά της μάνας μου. Ναι. Ναι. Δηλαδή. Θυμάμαι όλα όσα έχουν συμβεί στη ζωή μου, τα πάντα. Από μωρό. Ναι. Από μωρό. Θυμάμαι για παράδειγμα στα 3 μου χρόνια το περιστατικό που έγινε στην αυλή του σπιτιού μας, που ήταν το έναυσμα του χωρισμού των γονέων μου. 3 ετών. Θυμάμαι που τραγουδούσα 3 ετών στην αυλή την διπλανή στην Κρήτη, Ναι. στις κυρίας Τριρίκα στο σπίτι, όπου εκείνη την περίοδο με είχαν βγάλει μία φωτογραφία, την οποία έχω και υπάρχει και στο εξώφυλλο του δίσκου, και από πίσω ήταν γραμμένο από του παππού μου τα χέρια ο μικρός μας Παναγιώτης, που μας τραγούδαγε και τραγούδαγα ένα σόκινγκ. Για πες το. Δεν θυμάμαι τώρα πώς ήταν, αλλά κάτι έλεγε για πιάνο και εγώ να τη στο πιάνο και τέτοια. Για πες το λοιπόν αυτό το περιστατικό, θα ήθελα να το πεις. Ήταν στην αυλή του σπιτιού, όπου η μητέρα μου, μικρούλα ήτανε, γιατί μικρή πατρεύτηκε τον πατέρα μου, έκαναν το λάθος οι γονείς μου και έμειναν στο ίδιο σπίτι με τον παππού και την γιαγιά, η οποία γιαγιά Αγία, η Αγία Καλλιρόη. Ο παππούς, ένας πολύ έτσι σκληρός θα έλεγα άνθρωπος, δίκαιος σε γενικές γραμμές, αλλά δύσκολος άνθρωπος με στρατιωτική αντίληψη, ναι, και νοοτροπία. Ο διπλαράκος Σπαρτιάτης εντωμεταξύ, σκληροί άνθρωποι είναι αυτοί, και έκαναν το λάθος να μείνουν στο ίδιο σπίτι. Ενδεχομένως θα είχε να κάνει και με τα οικονομικά, δεν μπορούσαν να ανταπεξέλθουν. Ο παππούς τους κράτησε στο ίδιο σπίτι. Είναι μοιραίο με έναν άνθρωπο με πολύ ισχυρή προσωπικότητα, ο οποίος θέλει να ελέγχει τα πάντα και να γίνονται όλα όπως εκείνος θέλει. Ένα νέο ζευγάρι που αρχίζει και κάνει και παιδάκια θα αντιμετωπίσει δυσκολίες. Και έτσι ήρθε και τράβηξε το σκηνή από τη μία και την άλλη πλευρά και φτάσανε στον χωρισμό. Χωρίσανε όταν ήμουν 3. Τα 7 ετών φύγαμε από την Κρήτη. Μέχρι τα 7 μου εγώ τον μπαμπά μου τον έβλεπα σχετικά αρκετά. Όταν φύγαμε όμως από την Κρήτη, μέχρι τα 13 μου δεν τον είχα ξαναδεί. Θυμάσαι την στιγμή όταν μετά από 7 χρόνια ξαναείδες για πρώτη φορά τον πατέρα σου? Ναι, αμήχανο ήταν κάπως, διότι αυτή είναι και πάρα πολύ σημαντική ηλικία. Δηλαδή εγώ ουσιαστικά από τα 3 μου έχασα τον πατέρα μου σε εισαγωγικά, τον έβλεπα όχι, σποραδικά μέχρι ναι, τα 7. Μέχρι τα 7, και από τα 7 μέχρι τα 13 δεν τον ξαναείδα. Μου ήταν λίγο ξένος σαν φυσιογνωμία. Δεν τον επιθυμούσες αυτά τα χρόνια? Βεβαίως και τον επιθυμούσα. Αλλά σου είπα πριν ότι καλλιεργεί το μία έτσι κατάσταση από τον παππού του τύπου ο πατέρας σου. Ναι, είναι Κράμερ εναντίον Ναι, Κράμερ αυτό. μια τέτοια Ναι. κατάσταση. Αλλά ο πατέρας μου Και όταν τον είδες, όχι. Ήτανε αμήχανο αυτό που ένιωσα, με πολύ αγάπη, με, πώς να το πω, νοσταλγώντας τον γονιό μου, το παρελθόν μου, Εκείνος το αίμα μου. Ναι, δάκρυσε ο πατέρας μου, αντράκι μου, παιδάκι μου, για τα λοιπά που μου έλεγε στα κριτικά. Και εκεί κατάλαβα με την πρώτη έτσι αγκαλιά, από την πρώτη στιγμή, ότι όλο αυτό που είχα ακούσει, ας πούμε, για τον πατέρα μου από τον παππού μου δεν ίσχυε. Εγώ είμαι της γνώμης ότι η γη έχει κάνει αρκετούς κύκλους και αυτή τη στιγμή διάγουμε το ξεκίνημα, το πραγματικό ξεκίνημα ενός νέου κύκλου. Δηλαδή, πριν από εκατομμύρια χρόνια, νομίζω ότι υπήρξαν τέτοιες προϋποθέσεις που εμείς αργότερα, μετά από χιλιάδες χρόνια, θα ζήσουμε. Δηλαδή, τέτοιου είδους τεχνολογία που θα έχουμε τη δυνατότητα να φύγουμε από εδώ και να πάμε εκεί στο έτσι. Πιστεύεις δηλαδή στο μύθο της χαμένης Ατλαντίδας? Πιστεύω στο ότι οι άνθρωποι που κατοικούν αυτόν τον πλανήτη είναι τα αποβράσματα ενός ηλιακού συστήματος, όπως είναι η Αυστραλία για το Ηνωμένο Βασίλειο που στέλνανε εκεί τους εγκληματίες τους. Κάτι αντίστοιχο νομίζω ότι πρέπει να είμαστε εμείς στο γαλαξιακό μας σύστημα. Είσαι πολυθυστής, το έχω ακούσει και αυτό. Δεν είμαι τίποτα, δεν πιστεύω σε θρησκείες. Διαβάζω σε μια παλιά σου συνέντευξη που λες για το θάνατο και λες ότι δεν φοβάμαι να πεθάνω, φοβάμαι μόνο να μην αρρωστήσω. Αφού θα πεθάνω. Έτσι. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν θα πεθάνουμε όλοι. 2 αδέρφια. Είχα. Και Γιώργο είχες, ναι. Και την Πολιάννα. Και ο Γιώργος πέθανε Το Σεπτέμβριο του 2004. Ο αδελφός μας ταλαιπωρήθηκε. Γιατί?
Έχω απορίες. Γιατί? Γιατί να φύγει πονεμένος οποιοσδήποτε? Το δημιούργημά σου, γιατί να το τυραννίσεις? Γιατί? Ένας άνθρωπος όπως είμαστε τώρα εμείς γίνεται ένας σκελετός με πόνους αφόρητους. Φοβερή ταλαιπωρία όμως, δηλαδή πόνος και για εσένα και για τους τριγύρω, πόνος, να πονάει εκείνος, να πονάνε και όλοι οι άλλοι. Αλλά ο αδελφός μου τελικά μου απέδειξε ότι ήταν παλικάρι και εκείνη την ημέρα που έφυγε εμείς είχαμε 2 προγραμματισμένες συναυλίες μεγάλο διάστημα πριν αρρωστήσει ο Γιώργος φυσικά στην Κύπρο και δεν μπορούσαν να αναβληθούν διότι ήταν προπολιμένα τα εισιτήρια στα γήπεδα. Και μου λέει αδελφέ, του λέω θα τις ακυρώσω. Μου λέει αδελφέ θα πας να τις κάνεις και εγώ θα είμαι εδώ και θα περιμένω και θα είμαι μαζί σου την ώρα της συναυλίας. Και μου είπε η νύφη μου Μαρία ότι στην δεύτερη συναυλία, άκου παλικαριά τώρα, στη δεύτερη συναυλία, αφού περίπου τέλειωσε η συναυλία, μου λέει έκλεισε τα μάτια του, αποκοιμήθηκε και δεν ξαναξύπνησε. Κάτι που θα ήθελε να το πεις και δεν πρόλαβες να το πεις. Ναι, ότι τον αγαπούσα περισσότερο από ό,τι του έδειχνα, αλλά δεν του το έδειχνα κακώς. Τάχα μου για να τον παραδειγματίσω, να συνετιστεί για να μην κάνει τα λάθη που έκανε, που όμως είναι λάθη. Τι θα έδινες για να συνεχίσεις να είναι δίπλα σου ο Γιώργος, από όσα έχεις κατακτήσει? Να ξεκίνανε όλα τώρα. Δηλαδή όλο αυτό που έχω δημιουργήσει, όλο αυτό που ξέρει ο κόσμος από εμένα, να έσβηνε. Αυτή τη στιγμή. Πες μου λοιπόν, Γιατί? τι είναι αυτό το κόλλημα με το 7? Κοίταξε, τα 7 ετών έφυγα από την πατρίδα που γεννήθηκα, από την Κρήτη, πήγα στην ΚΟ, ακριβώς 7 ετών. Κατόπιν όταν μεγάλωνα εκεί στην εφηβεία, που παίζαμε έτσι τα Χριστούγεννα με τους φίλους και τα λοιπά χαρτιά, ο τυχερός μου αριθμός ήταν το 7. Και όταν πια έγινα τραγουδιστής, επειδή ήταν ο αριθμός μου σε εισαγωγικά, ο τυχερός μου αριθμός σε εισαγωγικά, γιατί ποτέ δεν είχα κερδίσει, να είμαι ειλικρινής, το είχα σαν παιχνίδι. Ήθελα αυτά που κάνω να τα κάνω σε συνδυασμό με το 7. Άρα δεν είναι ούτε δηλαδή δυσιδαιμονία που λέμε, ούτε πρόληψη. Παιχνίδι είναι. Κι όμως έψαξα να δω για το 7 και δεν έχεις άδικο. Είναι σημαντικός αριθμός. Είναι σημαντικός. Τώρα κοιτάω λοιπόν ότι για τους Πυθαγόριους λέει το 7 είναι αμήτωρ, δηλαδή δεν έχει μητέρα. Και γιατί το λένε αυτό? Γιατί δεν είναι γινόμενο παραγόντο. Οι Έλληνες συσχέτιζαν τον αριθμό 7 με τη λατρεία του Απόλλωνα. Επειδή ξέρω ότι αρχαιολατρεία σου, ναι, ότι θα είχες γνώση του τι σημαίνει το 7. Και επειδή ξέρω ότι είσαι από την ΚΟ, ναι. Ο Πυθαγόρας από τη Σάμο, λέω, μπορεί να έχει εντρυφήσει στην Πυθαγόρια φιλοσοφία. Διόρθωση. Δεν είμαι από την ΚΟ. Είμαι από την Κρήτη. Ναι. Μεγαλωμένος στην ΚΟ. Μεγαλωμένος στην ΚΟ από τα 7 μου χρόνια, που τα βιώματα ως επιτοπλίστων είναι στην ΚΟ. Ναι. Επίσης όμως, ο σύνδεσμος της ΚΟ με εμένα δεν είναι το ότι πήγαμε κάποια στιγμή για να κατοικήσουμε εκεί έτσι τυχαία. Πήγαμε να κατοικήσουμε εκεί γιατί ακριβώς απέναντι, δηλαδή την βλέπεις την απέναντι ακτή της Μικράς Ασίας που είναι η Αλικαρνασσός, είναι η πατρίδα της γιαγιάς μου. Σε αυτή την πατρίδα, την αρχαία μου πατρίδα, συνέβησαν πάρα πολλά και σημαντικά πράγματα. Τότε, χιλιάδες χρόνια πριν δηλαδή, φτιάχναμε παρθενώνες και σήμερα φτιάχνουμε 3 κολόνες σαν κάποιο χρόνο να έχει και οι 3 είναι στραβές. Όμως, στο DNA αυτού του λαού δεν είναι μόνο αυτό το αρπακολατζίδικο, το επίκτητο, ναι. Αυτή η λαμογιά, η επίκτητη, αυτός ο ραγιασμός. Πονηράδα. Πονηράδα, ο ραγιαδισμός, ναι. Ο επίκτητος. Πιστεύω ότι στο DNA του λαού υπάρχει αυτή η αίσθηση της δημιουργίας. Βέβαια. Έτσι. Υπάρχει το άναρχο πνεύμα, απλώς οι ηγέτες που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια από το 1800 τόσα 30, και μετά, ναι. Έτσι, και μετά ήταν κατώτεροι των περιστάσεων. Ναι, κατώτατη. Πρωθυπουργός της Ελλάδος, ο οποίος δεν είναι και από εδώ φυσικά, είναι από άλλο τόπο, το λέει και το επώνυμό του, έχει πάει σε μια διάσκεψη που γίνεται στην Ευρώπη με όλους τους ηγέτες τέλος πάντων, και κάποια στιγμή συναντάει τον Άγγλο πρωθυπουργό, τον Τόνι Μπλερ, όπου με το ύφος του γερολαδά
που βλέπαμε να κάνει ο Δήμος Σταρένιος στις ελληνικές ταινίες, στις παλαιές ελληνικές ταινίες, αυτού του μίζερου του ανθρώπου, του υπόγειου, του, ναι, όλο αυτό το πράγμα. Να του λέει, Τόνι, να με έρχονται και εκλογές, δεν γίνεται να μας δώσεις τα μάρμαρα και αυτά. Επιτρέπεται ο ηγέτης της πατρίδας μου να πηγαίνει οικετεύοντας τον Εγγλέζο, τον οποιονδήποτε, τέλος πάντων, όποιος και αν είναι αυτός, και να τον παρακαλεί για να του δώσει τα κλεμμένα, τα δικά μου. Ο άνθρωπος που λάτρεψες πιο πολύ στη ζωή σου, έτσι, ήταν ο πατέρας σου. Όχι, δεν θα το έλεγα. Όχι. Όχι, γιατί τους έχω στην ίδια μοίρα, και την μητέρα μου και τον πατέρα μου. Είναι οι γονείς μου. Δεν τους ξεχωρίζω, όπως δεν ξεχωρίζω τα παιδιά μου. Δεν μπορώ να τους ξεχωρίσω. Ναι. Τους αγαπώ εξίσου. Εγώ τη μάνα μου, για παράδειγμα, τώρα, χρόνια, τη συμπεριφέρομαι σαν να είναι κοριτσάκι, σαν να είναι παιδάκι. Η μάνα σου ζει. Ναι, και είναι υπό την προστασία μου, γενικότερα είναι υπό την προστασία μου. Όμως δεν έχεις στο πίσω μέρος του κεφαλιού σου την αίσθηση ότι ο πατέρας σου φέρθηκε λίγο, πιάστηκε λίγο μπόσικος, λίγο μαλακός, και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να μην πάρει τη ζωή στα χέρια και να μην κάνει αυτό που ήθελε να κάνει. Ναι, δεν ήταν εύκολο. Μπορεί να πιάστηκε λίγο μπόσικος, αλλά οι συνθήκες μέσα στο σπίτι δημιούργησαν τέτοιου είδους προϋποθέσεις που θες δεν θες θα φύγεις. Κάποια στιγμή δεν το αντέχεις, μπουκώνεις και φεύγεις. Και άμα βρεθεί και καμία άλλη γυναίκα, ξέρω εγώ, και σου κάνει και τα χατήρια, δεν ξέρω τι. Ο πατέρας σου ξαναπαντρεύτηκε μετά? Ξαναπαντρεύτηκε, ναι. Και έχεις και αδέρφια? Όχι. Όχι. Ούτε από τη μεριά της μαμάς σου έχεις άλλα αδέρφια? Όχι. Ευτυχώς. Μήπως όμως τελικά δεν θέλεις να πάθεις αυτό που έπαθε ο πατέρας σου και αμήνεσαι συνεχώς? Αυτό που έπαθε, δηλαδή κάποιος να σε γυρίσει. Δεν θέλω να το πάθω, γιατί δεν θέλω να το πάθω. Όχι, λέω και αμήνεσαι, ότι αυτό σε κυνηγάει, ρε παιδί μου, και αμήνεσαι. Όχι, απλά θέλω να πω και σε όσους ανθρώπους τέλος πάντων μας ακούν, ότι δεν έχουμε δικαίωμα, γιατί κάποια στιγμή μας καλάρεσε κάτι άλλο, να φύγουμε από εδώ, που επιλογή μας ήταν να το στήσουμε όλο αυτό το κόλπο και να πάμε κάπου αλλού και να αφήσουμε ανθρώπους δυστυχείς. Θα θυσιάσεις τη ζωή σου για τα παιδιά σου? Ναι, θα θυσιάσεις τη ζωή σου για τα παιδιά σου που δεν φταίνε σε τίποτα, διότι εσύ τα έκανες. Δεν τα ρώτησες. Μέχρι να γίνεις αυτό που είσαι, ο Νότης. Ο Νότης ήμουν από τότε που γεννήθηκα. Όχι, ο Νότης, ο Σφακιανάκης που σε ξέρει όλος ο κόσμος. Εσύ ήσουν πάντα, βέβαιος. Ο καθένας είναι ο ίδιος που είναι πάντα. Καμιά φορά οι άνθρωποι λένε, τώρα εσύ που έγινες αυτό, άλλαξες, και χωρίς να ξέρουν τι ήσουν πριν. Σωστό. Κρίνουν εκ του ασφαλούς δηλαδή και λένε ότι δεν είσαι αυτό που είσαι. Ήσουν αλλιώς, και τώρα που έγινες διάσημος, δεν ξέρω τι έγινες, τέλος πάντων, έγινες άλλος άνθρωπος. Αφού δεν ήξερες πώς ήταν, πώς το κρίνεις σήμερα? Υπάρχουν περιπτώσεις που άνθρωποι κρύβουν μέσα τους κάποια πράγματα που θέλουν να βγάλουν, και μόλις αισθανθούν δύναμη, ότι εδώ τώρα έχω δυναμώσει, έχω κάνει τα θεμέλια μου γερά, αυτά, βγάζουν προς τα έξω τον πραγματικό τους εαυτό που τον έκρυβαν από φόβο μην τυχόν και δεν γίνουν από αρχής αποδεκτοί. Ναι, εσύ είχες ένα αποθυμένο, δηλαδή ότι ήσουν από λαϊκή οικογένεια. Και είμαι. Ναι, όχι, λέω, το ήσουν είναι για το χρόνο εκείνον. Και έχω κάνει λαϊκή οικογένεια. Ναι. Λοιπόν, από μια οικογένεια που δεν είχε λεφτά, δεν είχε μόρφωση, δεν είχε... Όχι, ο παππούς ήταν μορφωμένος. Ο πατέρας δεν ήταν. Ο πατέρας ήταν μορφωμένος κοινωνικά. Βλέποντας το βιογραφικό σου, διαπιστώνω ότι είχες μια αποτυχία, ας πούμε, ακόμα και στο σχολείο, έτσι, στην πρώτη τάξη του γυμνασίου με άφησαν μεταξαστέο στα μαθηματικά. Και δεν ξαναπήγα ποτέ στο σχολείο. Γιατί όμως? Από εγωισμό? Διότι με απέρριψαν αδίκως. Ένα παιδί το οποίο χωρίς να μελετάει είναι καλός μαθητής, δεν το απορρίπτεις. Του δίνεις δύναμη, το υποστηρίζεις, διότι ο διδάσκαλος αυτό είναι. Είναι αυτός ο ανώτερος, ο εκπαιδευτικός δηλαδή, ο οποίος βλέπει ποιο παιδί έχει δυνατότητες προς τα εκεί και το σπρώχνει προς τα εκεί, ή προς τα εκεί και το σπρώχνει προς την άλλη κατεύθυνση. Αυτός ο καθηγητής λοιπόν που με άφησε μεταξαστέως στα μαθηματικά, όταν είσαι χωρίς να διαβάζεις, μαθητής του 16-17, χωρίς να διαβάζεις όμως, παίζοντας μπάλα συνέχεια, δεν σε αφήνουν. Ναι, αλλά ήταν και σωστός ο τρόπος αυτό? Λες ότι επειδή εσύ δεν μ' άφησες, ένιωσα την αδικία, θα τα παρατήσω? Όχι, όχι. Η αδικία ήταν αδικία. Ναι, γιατί εντάξει. έγραψα καλά στο διαγώνισμα και δεν μου έβαλε τον βαθμό που έγραψα. Δεν διαφωνώ. Με αδίκησε
στην πραγματικότητα. Ό,τι Δεν μπορούσαν αλήθεια. να με εκπαιδεύσουν, Αντώνη μου. Δεν μπορούσαν να με εκπαιδεύσουν. Δεν είχαν κάτι να μου δώσουν. Δυστυχώς. Το εκπαιδευτικό σύστημα δεν είχε κάτι να μου δώσει τότε, εμένα. Φυσικά σήμερα θα ήταν χειρότερα. Είσαι όμως απόλυτος έτσι σε αυτά που λες. Είσαι απόλυτος σε αυτά που λες. Γιατί να μην είμαι. Άλλο Αν δεν λέω. είσαι απόλυτος, θα κάνει συνέχεια αλλαγές αριστερά-δεξιά. Διαπιστώνω. Που λέει ότι οι έξυπνοι αλλάζουν εύκολα γνώμη. Οι πονηροί για εμένα. Οι έξυπνοι. Οι πονηροί. Ναι. Ή τέλος Ο πάντων. έξυπνος είναι έξυπνος γιατί πραγματικά αυτό που είναι, αυτό που ξέρει, αυτό που κάνει, το γνωρίζει πάρα πολύ καλά και γι' αυτό είναι έξυπνος. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι καθηγητές πανεπιστημίου και είναι ηλίθιοι. Να αλλάξεις όμως για να γίνεις αρεστός στους άλλους, έχεις γίνει καραγκιόζης. Είχαμε πει για τον Σοκράτη που είναι ένα από τα πρότυπα της ζωής σου. Τι είπε ο Σοκράτης? Ο Σοκράτης είχε πει ότι εν είδα. Ουδέν ότι- είδα. Ουδέν είδα. Δηλαδή, ένα ξέρω ότι δεν ξέρω τίποτα. Εγώ είπα ότι ξέρω κάτι. Πες μου όμως ένα πράγμα από αυτά που πίστευες πριν από χρόνια, για το οποίο έχεις μετανιώσει ή έχεις μεταβάλει άποψη. Δηλαδή. Δεν μου έρχεται κάτι στο μυαλό. Εν της Και πράγματος- τι και καλά πρέπει να έχω κάνει λάθος. Γιατί αυτή η κοινωνία απαιτεί από όλους τους ανθρώπους, άνθρωποι είμαστε και λάθη κάνουμε. Δεν θέλω να κάνω λάθη. Γιατί είμαι διαφορετικός, όπως είναι όλοι οι άνθρωποι. Αρκεί να το καταλάβουν. Δεν το καταλαβαίνουμε ότι είμαστε διαφορετικοί. Ο καθένας είναι διαφορετικός και στην πατρίδα μας τη διαφορετικότητα την πολεμούν. Εγώ είμαι διαφορετικός. Κάποιοι φίλοι μου λένε τώρα, ας πούμε, και εγώ ήθελα να βάλω ρεσινό τη σκουλαρίκια, αλλά ξέρεις, φοβόμουν αυτά που λέγανε, να πούμε, σε λέγανε ομοφυλόφιλο ή έμπαινε στο στόμα των ανθρώπων. Εγώ αυτό ποτέ δεν το φοβήθηκα. Αυτό που αισθάνθηκα ότι ήθελα να κάνω, θα το έκανα. Και το κάνω.